Θα προχωρήσουμε λοιπόν στους δύο υπόλοιπους ομιλητές για να ολοκληρώσουμε τον κύκλο των εισηγήσεων και να πω ότι χαιρόμαστε και πάρα πολύ για την παρουσία του Άκη Μουσιώνη εδώ, ο οποίος έχει εμπειρία πολιτική και αυτοδιοικητική πάρα πολύ χρήσιμη και χαιρόμαστε που τον βλέπουμε. Θα καλέσω λοιπόν στο βήμα τον Γιάννη τον Ρέκλο, ο οποίος είναι επιχειρηματίας τουρισμού στην Κερκίνη, τη Λίμνη, ένας από τους πρωτοπόρους με οικολογικό πρόσημο και ιδιοκτήτης βεβαίως του οικοπεριηγητή. Γιάννη, πριν πάρεις το λόγο, να πω ότι το θέμα που θα αναπτύξεις είναι ο σιδηρόδρομος ως οικολογικό μέσο στήριξης της τουριστικής επιχειρηματικότητας και τον ακούμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ευχαριστώ την ομάδα που προσπαθεί πραγματικά να κινήσει τον σιδηρόδρομο όπως θα έπρεπε να είναι. Δεν θα αργήσω πολύ. Θέλω μονάχα να σας πω τις εμπειρίες μου μέχρι σήμερα. Καταρχήν, 1999. Ένα άτομο από εδώ, νομίζω είναι από τον Παραπόταμο, Καριοφίλης Νικηφόρου, τον οποίο είχα χθες μια επικοινωνία τηλεφωνική, αλλά δεν μπορούσε να μιλήσει, μίλησε με την γυναίκα του, τουλάχιστον να ήταν εδώ, να μας πει δύο λόγια για αυτό το πρόγραμμα που είχε κινήσει τότε. Το πρόγραμμα αυτό είχαμε κάνει μια συμφωνία και μάλιστα είχαμε υπογράψει και συμβόλαια με τον ΟΣΕ. Να επιθυμίσω ότι τότε τουριστικά, όσον αφορά τις περιηγήσεις, δεν υπήρχε τίποτα άλλο παρά μόνο ο οικοπεριηγητής, που ουσιαστικά ήταν το περιηγητικό οικολογικό κέντρο Μπέρης Κερκίνη. Λοιπόν, συμφωνήσαμε να φέρνει παιδιά δημοτικού από τη Θεσσαλονίκη με τρένο. Θα τα παραλάμβανε με λεωφορείο του ΟΣΕ, με λεωφορεία, θα τα βάζε σε ξεχωριστό βαγόνι, θα ερχόταν το πρωί, γύρω στις 8.30 τα παιδιά ήταν εδώ, τα παραλαμβάναμε εμείς με ποδήλατο, φτάναμε στις βάρκες από το δυτικό ανάκωμα, κάνανε βαρκάδα, τρώγανε τα παιδιά και μετά είχε πάλι γραμμή, τρένο δηλαδή, πάλι ξεχωριστό, με βαγόνι πίσω και τα γίνανε στη Θεσσαλονίκη. Αυτό έγινε συνεχόμενα επί 3 χρόνια, μπορεί να είναι και 4, δεν μπορώ να θυμηθώ γιατί έψαχνα λίγο και τα συμβόλαια. Μετά, ο άνθρωπος αυτός, ο κύριος Νικηφόρου, με τα λύπης λέει ότι το μεταφέραμε το πρόγραμμα στην Νότια Ελλάδα. Οπότε, έληξε. Κάποια εμπειρία με τρένο, έχω να σας πω στη συνέχεια, κάποιοι φίλοι θέλανε να έρθουν στα γενέθλια του γιου μου όταν ήταν 3 χρονών. Εν έτη δηλαδή 2009. Οπότε βάλαν τα ποδήλατα σε μια σκευοφόρο, τα κατεβάσαμε Ροδόπολη και από εκεί ποδηλατήσανε μέχρι την Κερκίνη, έκπληξη, μπροστά το τσιπ πίσω αυτή κρυμμένη, από Αθήνα ήρθανε. Από Αθήνα φτάσανε εδώ Ροδόπολη και κατεβήκανε. Τελείωσε το πάρτι. Τέλος πάντων ήταν φοβερή έκπληξη και μετά είχαμε συμφωνήσει να τους παραλάβει πάλι το τρένο με τη σκευοφόρο, συνονόμαστε με τη Σοφία και λέμε ναι, λέει, θα σας παραλάβει παιδιά. Οπότε φτάνουμε πάλι η Ροδόπολη, ανοίγει η σκευοφόρος, μας ρίχνει ένα βρίσιμο ο υπάλληλος του ΟΣΕ, τόσο που τα παιδιά εξαγριώθηκαν. Πετάει τη Σοφία να ζητήσει συγγνώμη για τον ΟΣΕ και τελικά με τα ζόρια δηλαδή τα βάλαμε μέσα τα ποδήλατα και φύγανε για Αθήνα. Ήταν μια τριτοκοσμική αντιμετώπιση αυτή θα έλεγα. Μετά από την εμπειρία αυτή ένας φίλος έφυγε και πήγε Ελβετία με το ποδήλατο βέβαια, με παίρνει τηλέφωνο και μου λέει, να σου πω που είμαι, Ελβετία, αλλά σε τρένο, με ξεχωριστή θέση των ποδηλάτων και να σου πω κι άλλα, γιατί θα αρχίσει να κλαίσει. Οπότε, πραγματικά, βλέπω ότι αυτό, από τότε μέχρι και σήμερα, δεν έχει γίνει τίποτα. Πολλοί σύλλογοι, ή θα έλεγα περισσότερο φοιτητές, με πήρανε τηλέφωνο, όπως και εχθές. Είχα μία επικοινωνία με τα ΤΕΦΑ Θεσσαλονίκης. Δεν θέλουμε να έρθουμε με τα αυτοκίνητά μας, θέλουμε να πάρουμε το τρένο, αλλά ποιο τρένο λέει να πάρουμε, και πότε να φτάσουμε και πότε να φύγουμε.
Οπότε οι άλλοι δεν ξέρω τι θα κάνουμε, θα δούμε για το λεωφορείο, αν βρούμε το λεωφορείο του Πανεπιστημίου και όλα αυτά. Όπως καταλαβαίνετε, το τρένο δεν είναι εδώ για μας. Και αν το δούμε και διαφορετικά, είναι όπως έχουμε κάνει την ομάδα εμείς των επαγγελματιών τουρισμού, που πολλές φορές έχουμε συζητήσει για το θέμα, ότι θα μπορούσαμε να έχουμε ανακοινήσει τους σταθμούς, να είναι ωραίοι. Θα μπορούσαμε να είχαμε βάλει ηλεκτρικά ποδήλατα στο σταθμό, όποιος το θέλει να το πάρει, όπως γίνεται στη Θεσσαλονίκη, να κάνει το γύρισμα που θέλει να το κάνει και μετά να το αφήσει και να πάρει τρένο, ποιο τρένο πάλι. Οπότε έχουμε σκεφτεί για αγώνες ποδηλάτων, γιατί αυτή η περιοχή, αν την πιάσουμε, να μην πάμε πιο πίσω στη Δοϊράνη, να την πιάσουμε την Καστανούσα, που είναι στα όρια του Δήμου μας, είναι ουσιαστικά μια κοιλάδα. Αν την καθίσουμε ψηλά, δηλαδή όπως καθόσαστε τώρα εδώ ψηλά και τη δούμε, την περιοχή, είναι μια κοιλάδα. Βουνό έχει από την δεξιά πλευρά, βουνό εδώ. Ουσιαστικά είναι ένα όνειρο, σαν να λέμε εδώ είμαστε, πόσα χιλιόμετρα καλύπτει από Κωνσταντίνα μέχρι το Συντρόκαστρο, περίπου 70, όπως είναι μια διαδρομή στο Tour de France. Πραγματικά θα ήταν κάτι μοναδικό, να μπορούν τα παιδιά να κατέβουν εδώ με τα ποδηλατάκια τους, να κάνουν. Πρέπει να καταλάβουν επιτέλους, να καταλάβουν όλες οι αρχές. Βέβαια υπάρχουν πολλές δυσκολίες, όπως μας ανέφερε και ο κύριος προηγουμένως, ότι εδώ είναι ένα μέρος, ένας τόπος σημαντικού τουριστικού ενδιαφέροντος. Αν υπολογίσουμε ότι στην Κερκίνη ετησίως, πριν από 2-3 χρόνια, λέγαμε ότι ήταν 450.000 επισκέπτες. Άντε να πούμε ότι είναι τόσοι, εγώ βάζω παραπάνω, γιατί βλέπω κάθε χρόνο και αυξάνονται. Αν μπορούσαμε να δημιουργήσουμε ένα τουριστικό τρένο και να μπορούσε να περάσει αυτή την κοιλάδα, να φτάσει και μέχρι τον Έστω. Με μεγάλα παράθυρα, το λέω αυτό με μεγάλα παράθυρα γιατί είδα, έτυχε ένα πρωινό να ανοίξει τον τηλεόραση 7 η ώρα το πρωί, 6.30-7 τα δείχνουν αυτά, και να δείξει διαδρομές τουριστικές με τρένο στην Ευρώπη, στην Αμερική, αλλά εδώ, Ευρώπη. Και να κάθομαι τώρα και να το κοιτάζω από Ιταλία να περάσουμε μέσα στη Γαλλία ή και σε άλλα μέρη προς την Αγγλία που θα προχωράνε και να βλέπουμε κάτι να είναι στάσεις, να κάνουμε στάσεις, δεν ξέρω. Φαίνεται σαν όνειρο όλο αυτό για μας. Να έχει στάσεις, να κατεβαίνουν οι άνθρωποι, να κάθονται στο χωριό που συναντάνε, να πιούν ένα καφεδάκι. Είναι όπως ακριβώς κάποτε που ήμουν φοιτητής και έφερνα τους φίλους εδώ για να γνωρίσουν την Κερκίνη, που με το χωριό σου μας έχει φάει τέλος πάντων, αλλά τους κατέβασα Ροδόπολη. Και τους έκανε εντύπωση τότε ένας κύριος με ποδιά να παίρνει το κρέας και να το πηγαίνει στο καφενείο δίπλα. Τι είναι αυτό εδώ? Και καθίσαν να πιούνε καφέ απέναντι και να βλέπουν. Ήταν ο γαμπρός του Νάσου. Λοιπόν, και να βλέπουν όλη αυτή την αλληλεγγύη και να ενθουσιάζονται σε ένα απλό χωριό. Ήταν δηλαδή κάτι πάρα πολύ έτσι, ρομαντικό που το βλέπαν αυτό τα παιδιά της πόλης. Επομένως, μιλάμε για το τρένο που τελικά υποβαθμίστηκε τόσο πολύ. Βρήκανε βέβαια πρακτικά την ευκαιρία τα λεωφορεία να μην έχουν ανταγωνιστές. Οπότε, πολλές φορές, να μπορούμε να προσαρμόζουμε και εμείς τις τιμές εδώ, στα group, γιατί τα λεωφορεία ζητάνε πολλά. Αν ήταν όμως το τρένο, θα είχαμε μετριάσει τα πάντα. Πρακτικά αυτό, πρακτικά, οικονομικά. Επομένως, θα πρέπει όλα αυτά, δεν είναι μόνο η μοναδική περιοχή αυτή του τουρισμού, αλλά τονίζεται ιδιαίτερα γιατί είναι πανέμορφη, γιατί έχει σύνορα, γιατί μπορεί κάποιος να μπει και μέσα και να δει πάρα πολύ εύκολα όλη αυτή την ομορφιά. Τουριστικά μιλάμε πάντα. Βέβαια, πολλοί άνθρωποι θέλουν να ταξιδέψουν με τρένο, να πάρουν το ποδηλατάκι να πάνε στην πόλη ή έτσι, να κατέβουν μέσα, να φύγουν δηλαδή, να πάνε στην πόλη, απλά να μην πάρουν το αυτοκίνητό τους.
αλλά δεν υπάρχουν πια δρομολόγια. Δεν ξέρω τι θα μπορούσα να προτείνω. Πώς οραματιζόμαστε εμείς στην περιοχή, όπως τα συζητάμε, οι συνάδελφοι, ιδιοκτήτες τουριστικών καταλυμάτων, το σύλλογο δηλαδή που κάναμε τουριστικών επαγγελματιών. Οραματιζόμαστε να υπάρχει βέβαια συχνή, αν όχι συχνή, επαρκής επικοινωνία και να υπάρχει και ένα τρένο το οποίο να είναι τουριστικό. Εάν αυτό είναι βέβαια ένα όνειρο ρομαντικό, κάπως έτσι θερινής νυχτός θα έλεγα, αλλά είναι ρομαντισμός. Όμως να ξέρετε ότι η σημερινή αυτή ημερίδα γίνεται από ανθρώπους που πραγματικά είναι ρομαντικοί. Και οι ρομαντικοί είναι αυτοί που ανοίξανε καινοτόμες λύσεις, προτάσεις και δημιουργίες. Αυτά έκανα να σας πω. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον Γιάννη Τορέκλο, ο οποίος έδωσε την οπτική των ανθρώπων που δραστηριοποιούνται εδώ και ποιες επιπτώσεις έχει στο επιχειρήν η απουσία σύνδεσης της περιοχής αυτής και σιδηροδρομικής και με το κτέλ επίσης δεν υπάρχει άλλος τρόπος πέραν του ιδιωτικού αυτοκινήτου.